Ενεργοποιήστε τους υπότιτλους του κάθε βίντεο με αυτόν τον τρόπο για να ακούτε και να διαβάζετε συγχρόνως. Πριν από πολλά χρόνια ζούσε σε κάποιο χωριό ένας νέος που από μικρός είχε πόθο να γίνει ασκητής. Υπήρχαν όμως κάποιες δυσκολίες. Ήταν αγράμματος, βραδύγλωσσος, λίγο βραδύνους και με οικογενειακές υποχρεώσεις. Όμως, στην ηλικία των 40 περίπου ετών, μπόρεσε να πραγματοποιήσει την κρυφή του αγία επιθυμία. Έφυγε από το χωριό του και περιπλανόμενος από τόπο εις τόπον, κατέληξε σε ένα ερημονήσι, όπου βρήκε ένα γέρο ασκητή που το ανάπαυσε στην καρδιά και έγινε υποτακτικός του. Με έκπληξη λοιπόν παρατηρούσε ότι όταν προσήφιεται ο γέροντάς του, έλαμπε ολόκληρος και ιδιαιτέρως όταν παρακλητικά και με τα δακρύων έλεγε «Κύριε ελέησόν με». Ο γεροασκητής ήταν και αυτός αγράμματος, αλλά οι συμβουλές του ήταν πολύτιμες και γεμάτες σοφία. Και όλη του η πνευματική προσπάθεια συγκεντρώνεται στο πώς να μάθει να προσεύχεται και ο υποτακτικός του με το «Κύριε ελέησόν με». Την τελευταία ημέρα της ζωής του, ο γέροντας ασκητής χάρισε στον υποτακτικό του το τρίχινο μισοτριμμένο ράσο του. Ξάπλωσε κάτω, έκανε το σταυρό του και λέγοντας 3 φορές «Κύριε ελέησόν με», η οσιακή του ψυχή πέταξε στον ουρανό. Μετά την κοίμηση και ταφή του γέροντός του, ο εν λόγω υποτακτικός ζούσε πλέον ολομόναχος στο ερημονήσι ως ασκητής και ησυχαστής μέσα σε μια σπηλιά, ακολουθώντας το ίδιο τυπικό προσευχής και κανόνων που παρέλαβε από το γέροντά του. Έτσι πέρασαν 30 ολόκληρα χρόνια, χωρίς να δει ποτέ του άνθρωπο. Με το πέρασμα όμως των ετών και με τη βραδυγλωσσία και βραδύνεια που τον διέκρινε, μπέρδευε τα λόγια της ευχής και προσευχόμενος έλεγε «Κύριε, μη με ελέησεις». Η καρδιά του όμως ήταν δοσμένη ολόκληρη στο Θεό. Γι' αυτό και τα δάκρυά του έτρεχαν άφθονα από τα γερωτικά του μάτια. Όταν μέρα νύχτα προσήφιετο, με κατάνοιξη και στριβή, επαναλαμβάνοντας χιλιάδες φορές το «Κύριε, μη με ελέησεις». Κάποια ανοιξιάτικη μέρα, ένα καράβι άραξε κοντά στο ερημονήσι. Ένας από τους επιβάτες του ήταν ο επίσκοπος της επαρχίας εκείνης και ο καπετάνιος για να τον ξεκουράσει και να τον ευχαριστήσει, τον πήρε με μια βάρκα και πήγαν στο νησί για να περπατήσουν. Αντίκρισαν εκεί ένα μονοπάτι, το οποίο ακολούθησαν και έφτασαν μπροστά σε μια σπηλιά, όπου από μέσα άκουσαν την πονημένη προσευχή του ασκητή που έλεγε συνεχώς «Κύριε, μη με ελέησεις». Προχώρησε ο επίσκοπος και είδε ένα σκελετωμένο γέροντα ασκητή με μάτια βαθουλωμένα μέσα στις κόγχες τους, να είναι γονατιστός και ολόλαμπρος, να προσεύχεται και να κλαίει. Ο δεσπότης, με πολλή συστολή, προσπάθησε να του πει ότι αυτή η προσευχή του δεν είναι σωστή και πρέπει να λέει «Κύριε ελέησόν με». Ταράχτηκε ο ασκητής, πιστεύοντας ότι 30 τόσα χρόνια έκανε κακό στην ψυχή του και ξέσπασε σε κλάματα, οικετεύοντας τον επίσκοπο να τον μάθει να λέει σωστά την προσευχή. Εκείνος με δέος προσπάθησε για αρκετή ώρα να του στρώσει τη γλώσσα στο να λέει «Κύριε ελέησόν με». Φεύγοντας ο επίσκοπος, τον συνόδευσε ο ασκητής μέχρι την ακροθαλασσιά, επαναλαμβάνοντας μαζί του το «Κύριε ελέησόν με», για να μην το ξεχάσει. Το καράβι έφυγε και ο ασκητής το παρακολουθούσε με το βλέμμα του, λέγοντας συνεχώς «Κύριε ελέησόν με». Δεν πέρασαν 5 λεπτά και ο ερημίτης ξέχασε το «Κύριε ελέησόν με», σάστησε και ζαλίστηκε. «Και τώρα τι θα γίνω?» και ξέσπασε σε δάκρυα. Στην απελπισία του, πετάει στη θάλασσα το κουρελιασμένο ράσο του και βαδίζει πάνω σε αυτό προς το καράβι. «Φάντασμα, φάντασμα», φώναζαν τρομαγμένοι οι ναύτες. Με τις φωνές ανέβηκε ο δεσπότης στο κατάστρωμα και είδε τον ασκητή να του φωνάζει τι να λέω δεσπότη μου?» Και εκείνος με συγκίνηση του απάντησε «Ό,τι έλεγες να λες, παιδί μου, αυτή είναι η καλύτερη προσευχή για την ψυχή σου. Συγχώρεσέ με και κάνει και για μένα ένα σταυρό».